Ναι, κύριε Δεραδάκη. Μια ερώτηση. Επειδή έχουν τοποθετηθεί 4 σταθμοί ποδηλάτων, έχω κάποιες ενστάσεις όσον αφορά τη χωροθέτηση ενός από αυτών, όσον αφορά στο χώρο στο λιμεναρχείο. Είναι μια χαρά χώρος για την καλοκαιρινή περίοδο και πράγματι εξυπηρετεί, αλλά το ξέρουμε όλοι από την εμπειρία μας ότι ο συγκεκριμένος χώρος το χειμώνα πάρα πολλές φορές μετατρέπεται σε λίμνη. Ήδη δεν ξέρω το επειδή ότι τα ποδήλατα λείπουν από το συγκεκριμένο χώρο, προφανώς σκόπιμα για να μην γίνει κάποιο αντίον. Όχι, δεν υπάρχει σκόπιμα. Έχουμε αποφασίσει να σου πει ο Μίμης. Λοιπόν, καταρχάς, κύριε Δερδάκη, καταρχάς δεν θα υπάρξει πια το πρόβλημα που πλημμυρίζει από εκείνο το πλευρά η πόλη για το λιμενικό ταμείο με δικούς του πόρους, διέθεσε 120.000 και έκλεισε τουλάχιστον για τα επόμενα χρόνια. Δεν θα υπάρχει κανένα τέτοιο πρόβλημα. Δεύτερον, οι θέσεις των ποδηλάτων βγήκαν με βάση τα πάρκινγκ. Όπου είναι πάρκινγκ, απ' έξω πήγε και μια θέση στάθμισης ποδηλάτων. Ναι. Λοιπόν, καταρχάς, κύριε Δερδάκη, καταρχάς δεν θα υπάρξει πια το πρόβλημα που πλημμυρίζει από εκείνο το πλευρά η πόλη για το λιμενικό ταμείο με δικούς του πόρους, διέθεσε 120.000 και έκλεισε τουλάχιστον για τα επόμενα χρόνια. Δεν θα υπάρχει κανένα τέτοιο πρόβλημα. Λοιπόν, καταρχάς, κύριε Δερδάκη, καταρχάς δεν θα υπάρξει πια το πρόβλημα που πλημμυρίζει από εκείνο το πλευρά η πόλη για το λιμενικό ταμείο με δικούς του πόρους, διέθεσε 120.000 και έκλεισε τουλάχιστον για τα επόμενα χρόνια. Δεν θα υπάρχει κανένα τέτοιο πρόβλημα.